Το σύστημα ψυχοσωματικής αυτοθεραπείας Ιπποκράτη Ολιστική Αυτοίαση σας παρουσιάζει μια ολιστική μέθοδο, βιορυθμική εξισορρόπηση. Ζήστε την αρχαία θεραπευτική σοφία του Ιπποκράτη. Η βιορυθμική εξισορρόπηση είναι μια ολιστική μέθοδος εμπνευσμένη από τις πανάρχαιες διδασκαλίες του Ιπποκράτη και της φυσιογνωμικής. Η βιορυθμική εξισορρόπηση είναι μια ολιστική μέθοδος αύξησης και προστασίας της ενεργειακής ροής και συντονισμού των ενεργειακών κέντρων. Με την βιορυθμική εξισορρόπηση πείτε αντίο σε διαταραχές ύπνου, έλλειψη συγκέντρωσης, αυξημένη κόπωση, πονοκεφάλους, ευερεθιστότητα. Με την βιορυθμική εξισορρόπηση αναζωογονήστε το σώμα, το μυαλό και την ψυχή σας. Με την βιορυθμική εξισορρόπηση ωφεληθείτε με αίσθημα ευεξίας, ικανότητα συγκέντρωσης, ανακούφιση από τον πόνο, μείωση άγχους και στρες, ποιοτικό ύπνο, ενίσχυση της αυτοθεραπείας. Με τη βιορυθμική εξισορρόπηση αγκαλιάστε ένα ταξίδι αυτοθεραπείας και ξεκλειδώστε τις φυσικές δυνατότητες του σώματός σας. Κλείστε τη συνεδρία σας τώρα και ζήστε τη μεταμορφωτική δύναμη της αρχαίας σοφίας. Σας περιμένουμε στο κατάστημα αυτοθεραπείας Ιπποκράτη Ολιστική Αυτοίαση, Φράγκον 19, 5ο όροφο, 112 γραφείο, 54625 Θεσσαλονίκη, τηλέφωνο 6986 70 33 33.